Αυτή η ηχογράφηση είναι μια κατάθεση ψυχής από τους καλλιτέχνες του χωριού μας που θέλησαν να συμμετάσχουν σε αυτό το μνημόσυνο για τους προγόνους μας που χάθηκαν στον ξεριζωμό. Έναν ξεριζωμό, μια βίαιη εκτόπιση στα 1923 που διέκοψε την παρουσία των προγόνων μας στον τόπο τους, την αλυσμόνητη πατρίδα, τον Πόντο, ύστερα από 3.000 χρόνια αδιάλειπτης και ακμαίας πορείας. 100 οικογένειες, οι περισσότερες από το χορτοκόπι της Ματσούκας, αλλά και από την Τραπεζούντα, τα Πλάτανα, το Τσεβισλούκ, το Καπίκιοι, τη Λιβερά, τη Σκαλίτα, τη Λαραχανή, τη Χαμουρή, τη Δανίαχα, την Άγουρσα, την Χαβά, την Κουνάκα, τη Γιαννάντον, τη Γιαννακάντον και την Ποντίλα. Ανεβαίνουν στις καταπράσινες πλαγιές του Παγκαίου και στείνουν τη νέα τους πατρίδα, το χορτοκόπι Καβάλας. Οι συνθήκες δύσκολες, αλλά η πρώτη γενιά με σκληρή δουλειά και αξιοζήλευτη αλληλεγγύη επιβιώνει. Η δεύτερη και η τρίτη γενιά προκόβει, αναπτύσσεται και αναδεικνύεται πρωτοπόρα σε όλους τους τομείς της κοινωνικής ζωής. Η πρώτη γενιά φέρνει μαζί της χιλιόχρονες παραδόσεις, ήθη και έθιμα, χορούς και τραγούδια που τα διατηρούν ζωντανά. Χτίζουν πρώτα το σχολείο, συνεχίζοντας την παράδοση της αλυσμόνητης πατρίδας που ήθελε τους Ποντίους να διαπρέπουν στα γράμματα, τις τέχνες και τον πολιτισμό, και κατόπι χτίζουν την πανέμορφη εκκλησία τους, τον Άγιο Ευγένιο τον Τραπεζούντιο. Η πρώτη γενιά είχε την τύχη να έχει μαζί της τον δικό της Στάθιο, τον δικό μας Βαρμπαστάθη, έναν γλυκύτατο λιράρι που μετέφερε την γνήσια παράδοση όπως τη βίωσε ο ίδιος στην Δανίαχα της Ματσούκας. Για πάνω από 50 χρόνια ήταν κοντά μας σα χαράντας, σα ονομασέας, σα βαπτίσια, σα σουμάδια, σα πανουήρια. Ο θείο Ναυραμέτα σε κούιζεν, απόψ θα 7 με χωρών σου καρτερά το ασερών, και ξημέρωνε όλο το χωριό χορεύοντας και τραγουδώντας τα χειμωνιάτικα Σαββατόβραδα με την γεμεντζέ του Μπαρμπαστάθη που ποτέ δεν έλεγε όχι.